Γεια σας και χαρά σας και αέρα στα μυαλά σας. Ωραία, λοιπόν, σήμερα θα επιβιώσω για 3 μέρες και 3 νύχτες στο Minecraft. Αλλά θα επιβιώσω φυσικά, αλλά μόνο με 2 Golden Apple. Ναι, δεν ξέρω πώς θα πάει καλά αυτό, αλλά ναι, ας αρχίσουμε. Λοιπόν, πάμε να το αρχίσουμε. Αρχίζουμε! Ναι, έχουμε αρχίσει. Και ναι, με την πρώτη πάω να πεθάνω, παιδιά, συγγνώμη. Με συγχωρέστε με. Τι να σας πω. Θεός σου τι βουτάω, πάμε. Όμως δεν πρέπει να φάω ένα Golden Apple για αρχή. Λοιπόν, ξόδεψα το ένα Golden Apple, αυτό δεν είναι καλό να ξέρετε, ρε. Πρέπει να επιβιώσω για 3 μέρες, για 3 νύχτες. Το επαναλαμβάνω με 2 μόνο Golden Apple. Ο στόχος μου να μην πεθάνω. Λίγο δύσκολο μου ακούγεται, αλλά ερωτία, τέλος πάντων. Κάτι κόλλησε και ναι, οι μπαταρίες είναι το θέμα. Σίγουρα, οι μπαταρίες είναι το θέμα. Ναι, σίγουρα. Με εκεί πέρα τέλος πάντων θα πρέπει να βρούμε ένα χωριό, για να επιβιώσουμε καλύτερα βέβαια, αλλά χωρίς τρόφιμα. Ναι, village cinema. Τι είπα? Λοιπόν, εδώ πέρα για να δούμε, υπάρχει κάτι για να κοιμηθούμε, όχι τίποτα για μια φορά. Village, μου θέλεις από εκεί πέρα, village. Αν πεθάνουμε από υψηλό damage, έχασουμε πολύ. Να πάρει. Μόλις το είπα, έπεσα και έχασα μια καρδούλα. Τέλος πάντων, λοιπόν, είπαμε λέξη, τίποτα δεν πρέπει να πάρουμε. Λοιπόν, δεν πρέπει να πέσω πολύ ψηλά, επειδή θα χάσω πολύ damage και δεν το θέλουμε αυτό φυσικά. Θα χτύπαγα τώρα το Iron Golem. Λοιπόν, θα κάνουμε δοκιμή. Το Iron Golem θα το χτυπήσω και θα τρέξω. 3, 2, 1, πάμε. Απλώς πρέπει να βρω ένα κρεβάτι για να κοιμηθώ και να, ξέρετε, να μην στη νύχτα να μείνω χωρίς κρεβάτι, επειδή αν μείνω στη νύχτα χωρίς κρεβάτι, τα τέρατα θα με κυνηγάνε συνέχεια. Το έγινε όγκολα. Έλα Γιώργη, τι έγινε βρε? Κοιμηθήκαμε καλά, καφεδάκι είπαμε, έλα να τα πούμε εδώ. Βρείτε καινούργιο τρόπο πώς να σκοτώνουμε τα γκολεμ. Μπαίνουμε σε ένα ωραίο σπιτάκι και ανοίγουμε το παράθυρο. Σπάμε το παράθυρο και βάλαμε τον γκολεμ. Λίγο παράξενο, αλλά ναι. Να έχω το θα ανοιχτώσουμε. Και λέω και έχουμε ανοιχτώσει. Λοιπόν, γκολεμ, τι λένε? Θα πάμε να πούμε ένα καφεδάκι. Άμα πούμε ένα καφεδάκι στην Κεφισιά, θα το ακούσουμε καλά. Έχει πάει κάμψη. Έχω πάει πολλές φορές. Ξέρω δίπλα μου. Ναι, θέλεις να πάμε να πούμε ένα καφεδάκι? Σίγουρος? Καλά. Θα καθόμουν στο μπανάκι να πάμε κάτι? Όχι. Καλά. Θέλεις να σκάψουμε μια ξύνα και να βρούμε άιρο? Θα δώσω για να γίνεις δυνατό. Είναι δυνατό το γκόλεμ, ρε. Κατευθείαν πεθα... Ναι. Θα το έπαιρνα τώρα, αλλά... Τι είπαμε. Χωρίς τίποτα. Και να μην το ξεχνάμε ότι μου έχει μείνει ένα Golden Apple μόνο. Μου έχει μείνει μόνο ένα Golden Apple. Και μας έδειξε η πρώτη μέρα. Θα πεθάνω. Ναι, Θεέ μου, θα πεθάνω. Λοιπόν, τι μεγάλο σπάτα το κέφαλο σας είναι. Έλα εδώ. Και
λεπτά. Ξέρετε κάτι, να το κάνω πιο δύσκολο σε αυτό μου. Δεν θα βρω κρεβάτι. Όχι. Ναι, εδώ είναι το village, πάμε να ξερονίσουμε. Ναι, το ξέρω. Είναι απέσια ήδη, αλλά κάτι να κάνουμε, ρε παιδί μου, κάτι να κάνουμε. Και μόλις σκότωσα τον golem, έπρεπε να το αφήσουμε για να μας προστατεύει. Είμαι ηλίθια. Είπα χαχαμάχα, μαχαζάνα. Γιατί έχω 2 ζούλες. Τι ήταν από πίσω μου και... Ένας τριενάς. Ο Ποσειδώνας πήρε εκδίκηση. Εδώ έχει πέσει τάχα ένα δέντρο. Ρε. Επιβιώνω στο Minecraft μόνο με 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 καρδούλες ζωής. Ναι. Αυτό μας έλειπε. Νύχτα. Λοιπόν, σε αυτή η περίπτωση δεν μπορώ να φτιάξω σπίτι. Δεν γίνεται να σπάσω τίποτα. Πρέπει να κολυμπήσω. Είμαι σε μικρή περιοχή, οπότε πρέπει να σπάσω. Πείτε μου αντίο όλοι. Γράψω όλα στα σχόλια από κάτω. Αντίο, Mr. Αλεξίνη. Ίσια το αντίο. Επίσης κάντε... Φυσικά και... Δεν το πιστεύω. Και πήγα να σας πω να κάνετε like και subscribe. Δεν το πιστεύω. Τι γίνεται εδώ? Wow! Όχι, εντάξει. Το μόνο που ξέρω είναι να φύγω από εδώ. Λοιπόν, επιβιώνω μία νύχτα. Κάτσε να δω εδώ πέρα. Ωραία, λοιπόν. Με ένα λουλούδι. Τι ήταν αυτό? Τι είναι αυτό? Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που να πάω εδώ πέρα και να με σκοτώσει θα είναι το χειρότερο πράγμα στη ζωή μου. Τα ζόμπι με σκότωσαν! Ναι, δεν πήγα καν στο Nether. Επιβιώσαμε μισή μέρα στο Minecraft αντί να επιβιώσουμε για κανονικά. Ωραία, αντίο. Κάντε like και εγγραφή, παρακαλώ.